Για κάντο. Περίμενε, ωραία, για πάμε. Ψηλά, να το. Έτσι Νίκο, ψηλά, δεν το έχεις ψηλά. Α, μπράβο, έτσι. Ναι, βγάλε τώρα, για κάνε το, στείλ το. Να το. Πήγε και το γύρο. Είδατε. Χρυσούλα, τέλειο. Τέλειο. Εσένα δεν πήρε τροφή, ναι, πάρ' το, δώσ' το Γιώργο αλλού. Ωραία. Πρέπει να το κάνω προς τα πίσω ή προς τα μπρος, κύριε. Δεν έχει σημασία, προς τα μία μεριά, όπως να είναι.